μακρύς υγρός δρόμος που ξετυλίγεται διαρκώς μπροστά μου. Ο μονότονος θόρυβος της μηχανής ανάκατος με τις νότες του Σουγιούλ. Η φωνή της Στέλλας. Όλα αυτά φτιάχνουν ίσως την πιο κατάλληλη ατμόσφαιρα για να νιώσεις μόνος. Κι όμως, ας με απομονώνει το σκοτάδι που με τυλίγει και ας μονολογώ, αφού δεν υπάρχει κανένας δίπλα μου να μοιραστώ τις σκέψεις μου. Σίγουρα δεν είμαι μόνος. Τούτη την ώρα και κάποιοι άλλοι έχουν ανοιχτό ένα ραδιόφωνο. Αυτή η εκπομπή είναι που μας ενώνει. Ακούτε το ραδιοφωνικό σταθμό Αμαλιάδας. Εκπέμπουμε το πρόγραμμά μας στα 189,4 μέτρα ή στους 1584 χιλιόκυκλους και στα μεσαία κύματα. Στα FM κανάλι 13 συχνότητας 91 μεγακύκλους. Ήταν ένα βράδυ του 1953 όταν ακούστηκε για πρώτη φορά. Εδώ ραδιοφωνικό σταθμός Αμαλιάδας. Μια ομάδα νέων που ενδιαφερόταν για την πρόοδο της μικρής τους πόλης άκουσε με έκπληξη την ύπαρξη του ερασιτεχνικού αυτού σταθμού. Δεν άργησαν να ανακαλύψουν το δημιουργό του, το συμπολίτη τους Σπύρο Μπεράτη, και πλαισιώνοντάς τον προσπάθησαν μέσω του ραδιοφώνου να παρέμβουν στην πολιτιστική ζωή της Αμαλιάδας. Έτσι, οι εγκαταστάσεις του σταθμού βελτιώθηκαν, το πρόγραμμά του εμπλουτίστηκε και οι άνθρωποι του μπορούσαν να υπερηφανεύονται ότι δημιούργησαν τον πρώτο επαρχιακό σταθμό που λειτουργήσε συστηματικά στην Ελλάδα. Το 1955 αποκτά νομική προσωπικότητα με την επωνυμία Όμιλος Φίλων του ραδιοφωνικού σταθμού Αμαλιάδας και το 1959 με απόφαση του τότε Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας εντάσσεται στο Εθνικό Δίκτυο. Σήμερα η εμβέλεια του ραδιοφωνικού σταθμού Αμαλιάδας ξεπερνά τα όρια του νομού Ηλίας χάρη στο σύγχρονο εξοπλισμό του. Η φιλοσοφία του προγράμματός του είναι η κάλυψη ολόκληρου του φάσματος των προτιμήσεων των ακροατών του. Ραδιόφωνο. Αυτή η μοναδική αίσθηση επικοινωνίας ανάμεσα σε αυτούς που εκπέμπουν και σε αυτούς που λαμβάνουν τα μηνύματα. Σε ένα μικρό σταθμό, σαν αυτό της Αμαλιάδας, απαλλαγμένο από τα ισοπεδωτικά μεγέθη της Αθήνας, μπορούμε πιο εύκολα να ανακαλύψουμε την αίσθηση αυτή. Το μεράκι των φίλων του σταθμού, όπως ονομάζονται οι άνθρωποι του, η γνώση του σφιγμού των ανθρώπων της Αμαλιάδας, η γνώριμη φωνή της εκφωνήτριας. Ονομάζομαι Εμιλία Μονάχου. Είμαι εκφωνήτρια του ραδιοφωνικού σταθμού Αμαλιάδας από το 1966. Από πολύ μικρή αγαπούσα πάρα πολύ τη μουσική. Από τον παππού και από τη γιαγιά συνήθως άκουγα τα δημοτικά μας τραγούδια. Αγάπησα πάρα πολύ αυτά τα τραγούδια και ήθελα, το όνειρό μου από μικρή ήταν να βρεθώ σε ένα χώρο σαν γι' αυτόν. Σε ένα χώρο με μουσική. Θυμάμαι όταν τελείωσα περίπου το δημοτικό, άνοιξε κάποιο κεντράκι εκεί δίπλα στο σπίτι που έμενε στην Καρδαμήλη, γιατί εκεί έβγαλε το δημοτικό, στην Καλαμάτα γεννήθηκα. Εκεί είχε ανοίξει ένα κεντράκι το οποίο είχε δίσκους γραμμοφώνου, με ένα γραμμόφωνο, με τη χοντρή βελόνα. Και κάθε βράδυ καλοκαιράκι, εγώ καθόμουν έξω στην ταράτσα και προσπαθούσα να ακούσω κάποια νότα στο αυτί μου, να πιάσω κάποιο τραγούδι. Τα πρώτα τραγούδια θυμάμαι που άκουσα ήταν το Ματουβάλα, το Σικουάλα και κάποια πολύ ωραία τραγούδια του Γκούναρη και της Σοφίας Βέμπο. Όταν τελείωσα όμως το δημοτικό έπρεπε να φύγω από την Καρδαμήλη να πάω στην Καλαμάτα να τελειώσω το γυμνάσιο. Εκεί υπήρχε κάποιο ραδιόφωνο. Το πρωί μόλις ξυπνούσα δεν έκανα άλλη δουλειά να ανοίγω το ραδιόφωνο. Το απόγευμα όταν ερχόμουν από το σχολείο στις 4:30 ο ραδιοφωνικός σταθμός Αμαλιάδας λειτουργούσε το απογευματινό του πρόγραμμα, άνοιγε στις 4:30. Οπότε κάποια στιγμή ακούω να λέει ότι ζητά να προσλάβει μια εκφωνήτρια. Φίλοι αυτής της εκπομπής, γεια σας. Σήμερα θα αρχίσουμε με ένα τραγούδι του Μεγάλου Αττικ. Είναι το «Κι όμως», που μαζί με τα καημένα τα νιάτα και το «Αν βγουν αλήθεια» είναι το πιο πολυτραγουδισμένο, το πιο πολυτυπωμένο
και πιο προσωτοφόρο τραγούδι του Αττικ. Θα μας το τραγουδήσει η Δενάη. Στο πιάνο θα τη συνοδεύσει ο Λεβ. Το πρακτορείο θολό και κρύο, κάποιοι μιλάνε για παράξενες βροχές και το ταξίδι σαν αγριοφύλλο γεμίζει φόβο τις αδύνατες ψυχές. Εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Θα είμαστε και πάλι μαζί την επόμενη Κυριακή. Και ως τότε, γεια σας.